Tortughini Dragon Fruttini. Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε Roblox. Και αρχίζουμε. Παιδιά, δείτε πόσα λεφτά έχω. Πάμε. Λαβάκα, Σατούρνο, Σατουρνίτσα. Los Combinaciones. Κομπινάζιονας δικός μου. Έλα τον πήρε ρε παιδιά. Παιδιά, αν ξέρετε, έχω τριόροφο. Piccione macchina. Πάμε. Graipus Medusi. Πάμε δείτε, αυτό είναι εδώ. Lubini Pizzini Celeste. La strala lerule. Racconi Giandelini. Tralalita tralala. Έλα, πάμε. Λοιπόν, θα αγοράσουμε. Ποιο λέτε ρε παιδιά? Ποιο λέτε ρε παιδιά να αγοράσουμε? Ποιο λέτε? Πάμε. Θα το κλέψω αυτόν. Την έχει ανοιχτή. Αλλά είναι κρίμα κι αυτός, αλλά... La grande combinazione. Τι να κάνουμε, έτσι είναι το παιχνίδι. Καλή κακή είναι, εμείς πάλι τους κλέβουμε. Black hole goat. Ήρθε και από πίσω μου και όλα Tum σε tum tum sahur. Κατά σαχούρ. Παιδιά πάμε. Black hole goat. Black hole goat. Πάμε παιδιά, περιμένετε. Παιδιά. Περιμένετε ένα λεπτό. Περιμένετε ένα λεπτό παιδιά. Πάμε παιδιά. Έχει πάρει τον Τραλαλίτας. Κορίτσι. Το μομινίτος Τραλαλίτας είναι γκάγκστερ. Παιδιά πάμε. Las Tralaleritas. Las Tralaleritas. Cacto hippo. La grande combinazione. Πάμε guys. Όχι. Lo sbombinito. Όχι, εντάξει. La supreme combinazione. Τι μπικίνι. Παιδιά δείτε την πρένο. Το μαντιλίνο τον έχω κλέψει. Τον έχω αγοράσει. Τον έχω κλέψει και τον έχω κλέψει. Και τον έχω αγοράσει. Παιδιά, και αυτόν τον έκλεψα. Τα είδατε τώρα. Παιδιά. Spéciale pizza. Πάμε. Nubini Pizzanini. Πάμε. Cocosini Mama. Κοκοσίνι με ρε. Lo Ρε φίλε. Παιδιά θα αγοράσω τζάμπα έτσι. Lo Θα sorcalitos. αγοράσω ό,τι να είναι brain. Ciucanno bananno. Ό,τι περάσει θα το αγοράσω έτσι. Για πλάκα. Lionel Cactuseli. Gatatino Neonino. Tracodu Cotulu della Peladustu. Zebra Zubra Zibralini. Penguino Cocosì. Tobi Tobi. Όχι, αυτό δεν μου αρέσει. Ciucanno bananno Britaco. Ganganzellito Britaco. Όχι. Το γέμισα ρε όλο ρε. Και δίνει. Έλεγε έχω πάρει πάλι λεφτά. Ποιος έχει τόσα λεφτά στο Roblox? Ποιος θέλει να μου πει να πει? Dul. Dos hotspots.
Carker. Πάμε ρε παιδιά, πάμε ρε παιδιά, πάμε. Πάμε ρε παιδιά. Full goat. Ρε Tipito παιδιά. La grande combinazione. Παιδιά. Los crocodilitos. Παιδιά. Παιδιά. Άμα μαζέψουμε 500 Dragon subscribers, cannelloni. δίνω τον Καραμαράμαρα με όλα τα μπρέν. Trippi troppi. Και αυτό εδώ, από ό,τι βλέπετε, είναι το δικό μου. Να το βάλετε και να με έχετε φίλο και όποιος, όταν μαζέψουμε τους 300 subscribers, τότε θα το δώσω όλα τα μπρέν. Αλλά μόνο ένας θα το κερδίσει. Los bombinitos. Εντάξει, όσοι είναι. Καλά, θα το πάρετε όλοι από ένα. Και όποιος θέλει παίρνει αλλά όχι να βαράμε. Όποιος θέλει παίρνει το δικό του. Dragon cannelloni. Ποιος πήρε Dragon? Παιδιά, βγαίνει το Dragon Egg, δεν είμαι εδώ. Εσύ το πήρες ρε. Πήγαινε εκεί μέσα. Θέλεις το... Εντάξει, τίποτα. Πάμε. Έλα ρε guys. Πάμε έξω. Έλα ρε φίλε ρε, βγήκε. Ήρθε ο του κάνω μπανάρο. Τι έπαθα? Παιδιά! Lucky block. Γρήγορα παιδιά, θα μας κλέψουν τα μπρέν. Και δεν θα το κερδίσετε κι εσύ. Hot spot. Και τον hotspot. Οπότε όποιος θέλει μπρέν, ξέρετε, like και subscribe και τα παίρνετε. Δεν είναι κάτι δύσκολο, απλά πατάτε ένα κουμπάκι και τσακ έγινε. Τώρα κατάλαβα γιατί πέφτω. Ακόμα ούτε να χαγώ. Παιδιά, δεν θέλω να μας κλέψουν εμπρέρο. Και άμα μαζέψουμε τουλάχιστον 500, θα δώσω και τον κάνω μανά μου. Ναι, αλήθεια. Αλλά τους 300 subscribers. Και τους 300 subscribers, παιδιά, θα τα πάρετε τα brain. Οπότε, παιδιά, πάμε. Lucky block. Πάμε. Όχι, ρε. Τι έχει ο Lucky block. Τι έχει εδώ, ρε, τι έχει παίξει αυτός. Gangster futera. Έλα ρε μπρο, πρέπει να του κλέψουμε ένα. Έλα ρε φίλε μου, έλα αγάπησέ με. Αγάπησέ με. Δείτε πόσα του έχει δώσει. Παιδιά, πρέπει να βγω, αυτός είναι πολύ cool. Παιδιά, πού το βρήκε τόσα λεφτά? Εντάξει, τόσα λεφτά έχω και εγώ και παραπάνω, αλλά μπορώ να τα αγοράσω. Lucky block. Τι είναι αυτό, ναι?
Tragodu kotulu de la peladustu. Δεν έχω χώρο. Svinina bombardino. Berber patapim. Δεν έχω χώρο. Παιδιά, δεν έχω χώρο. Τι να σας πω. Παιδιά, δεν έχω χώρο. Το πιστεύετε, δεν έχω χώρο. Δεν έχω χώρο, παιδιά. Το πιστεύετε, παιδιά, δεν έχω χώρο. Wow, rainbow. Τι κάνει μπενένα όμως. Παιδιά, θα πάμε να πουλήσουμε brain rot. Los hotspotcitos. Πόσο cool είναι αυτή, ρε παιδιά. Δεν μπορώ να το κλέψω. Να κλέψω. Παιδιά, μπερδεύουμε επειδή έχω πολύ καλά brain rot. Lucky block. Πάω να πουλήσω τον κατατίνο. Ciao, miau. Πάω να κλέψω. La supreme combinazione. Ξέρετε. La supreme combinazione. Και την αφήνω ανοιχτή. Dragon Τον έχουνε cannelloni. πάρει. Dragon cannelloni. Πού τον έχετε. Του. Αυτοί τα βρίσκουνε. Έλα ρε παιδιά, αυτός δεν σ' αφήνει να τον κλέψεις. Όχι τον καραμαράμαραμαράμους. Παιδιά, είναι άδικο πολύ. Δείτε τι έχω λάβει και εγώ δεν έχω σχεδόν τίποτα. Πάμε μέσα του καραμαράνου. Tung sahur. Los spider rings. Las tralaleritas. Dragon cannelloni. Car curcur. Los Mateos. Παιδιά, μου το κλέψω αυτός θα μου δώσει money. Παιδιά, είναι πολύ μα πολύ σκάμ. Πολύ Πρέπει να πεθάνω. Ούτε αυτό δουλεύει. Μα δουλεύει αυτό. Γιατί χαζηλευτές. Να κάνω έτσι επειδή νευριάζω. Dragon cannelloni. Εντάξει, και αυτός έχει. Chicano banana, chicano banana, chicano banana. Dragon cannelloni. Εδώ δεν είναι πέρα. Τώρα θέλω να πάρω. Τώρα θα πάρω. Dragon cannelloni. La grande combinazione. Όχι ρε παιδιά, όχι! Avocadini guffo.
Πάμε, guys. Παιδιά, θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Με κλέβουνε και δεν με αφήνει να πεθάνω. Θα σας σκοτώσω, ρε! La Supreme Combinazione. Έλα τώρα. Αυτή δεν είναι η γάση. Παιδιά. Σου κάνω μπανάνο. Boneca Ambalabù. Παιδιά δεν είναι νους. Όχι τον καραμάρα μου. Dragon Τον Cannelloni. καραμάρα μου κλέψανε ρε. Εδώ και πέρα, όποιον θα κλέβει, θα μου βγαίνει και λεφτά. Θα τα πει. La grande combinazione. Παιδιά, ρε παιδιά. Θα με φάει στο ξύλο. Dragon Cannelloni. Με φάει στο ξύλο ρε παιδιά, το πιστεύετε? Και έξω οι άλλοι αγοράζουν Dragon και θα σου βγάλω το τέτοιο μου. Yes. Dragon Cannelloni. Yes. La grande combinazione. Dragon Cannelloni. Παιδιά, έλα, πολύ σκάμ, έλα. Ω, καλός. Παίκτης άλλα. Los Combinaciones. Dragon Cannelloni. Ρίξτε το στις φάπες. Dragon Cannelloni. Burr Patapim. Burr patapim, tralalera, tralala. Burr patapim, tralalera, tralala. Bombardino, crocodilo, spionino, galibino. Bombrito, bandito. Tralalita tralala. Πόσο χαζός είναι άραγε. Παιδιά, έλα, δεν το πιστεύω. Τσουκάνο μπανάνο έγινε. Τσουκάνο Tralalita μπανάνο. tralala. Θα γίνω εγώ μπανανίνι, ντράγκεν φρουτίνι. Παιδιά, θα τον κλέψω αυτό. Pandaccini bananini. Θα τον κλέψω, θα το κοντινότερο. Dragon Cannelloni. Ουί, έλα τώρα. And Madunga. Παιδιά, δείτε και τα θα αγοράσω για να πάρω πληκρές δέσιμα. Tortughini Dragon Frutini. Παιδιά, μας έχουν καταστρέψει τα πρέροτ. Έχουμε κολλήσει στα πρέροτ. Παιδιά, βοηθήστε μας. Να το καλό του πράγμα τώρα. Los Spiderinis. Τι Lucky να το Block. ένα, το σπανιάνι,
Dragon cannelloni. Tucano banano. Esoxecola. Dragon cannelloni. Δηλαδή ελπίζω να μην παντζάμε η προσπάθεια. Lucky block. Σκοτώστε τον! Lucky block. Θα τη σφαλιάρα μου ούτε μεγάλη. Έχω και 2 μέτρα σφαλιάρα εγώ. Καταλαβαίνεις, 2 μέτρα σφαλιάρα. Lucky block. Και βγήκε από το παιχνίδι. Αυτή τη βάση θα είχα κλάψει εδώ την καρδιά μου. Lucky block. Εγώ θα είχα κλέψει από τη χαρά μου. Presta empatipum. Tetete Saur, la grande combinazione. Τετέ Gattino Σαούρ. Τετέ Σαούρ. Carker car curcur. Τετέ Σαούρ. Pizzone macchina. No, my hotspot. Έλα ρε βλάκα. Sammini Spidery. Dragon cannelloni. Έλα ρε Sammini μπρο, Spider έλα ρε. Spozzitus. Statutino libertino. No, my Θα hotspot. σας σκοτώσω τώρα κιόλας. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας. Leru, leru, leru. Γεια.